Πάρε και το sound εκεί. Γαβαλά, θα κάνεις κάποια δουλειά, ρε. Ρε μαλάκα. Δεν σου πάμε, παίρνεις όταν έχω τέτοιο σκάπανο στα χέρια. Δεν το έχεις ποτέ, τι να κάνω. Ρε μαλάκα, ποιος δεν μου πήρε τέτοιο σκάπανο. Δεν ξέρω. Θα μας κάνει μήνυση, μαλάκα. Μιχαλόπουλε, δεν σε παίρνει η κάμερα, ρε, είσαι πολύ κοντός. Σε έχω πηδήξει. Μου έχεις κλάσει τα αρχίδια, κοντέ. Έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ. Πιάνει κάμερα, Η απόδειξη γιατί δεν σκάβω. Γιατί? Το δικό μου κάνει μόνο για δόκιμο. Ποιος είναι ο Τσιαπαράς? Ο Βαγανέλος. Το ξέραμε αυτό. Το ξέραμε, Καβαλά. Εμείς μένουμε εδώ πέρα. Τι είσαι, μαλάκα. Εδώ με το φίλο μου το Κώστα. Και εμείς είχαμε εδώ δίπλα. Εμείς εδώ σκάμε. Α, τι είναι εδώ, εδώ. Δίπλα τα παιδιά. Εδώ. Φέρνω μισάκι. Λέγε. Τα φίδια της παρέας. Τι κάνατε, βρήκατε ένα έτοιμο εδώ πέρα καθαρό. Θες να σκουπίσετε από τα ξερά τα χόρτα. Εγώ φάσα άρβιλο μέσα στη μούρη ντάπ. 305. Τι σου λέγα τώρα.